Σπουδαίων οι Έλληνες ναυτικοί που ταξιδεύουν με καφαντοχώρα πλοία. Η απουσία τους είναι αισθητή στις οικογένειές τους. Παρά το γεγονός ότι το ήλιο συμβαίνει σχεδόν σε κάθε εορταστική περίοδο. Το χριστουγεννιάτικο τραπέζι είναι έτοιμο. Χαρούμενες φωνές και ευχές γύρω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και όμως για αυτά τα παιδιά το μυαλό είναι αλλού. Θέλω να έχω τον παπά μαζί μου και μου λείπει. Θέλεις γιορτές περισσότερο Χριστούγεννα και όλα αυτά τα σπίτι. Λείπει ένα μέρος της οικογένειας. Κάποια πράγματα να μοιραστούμε και όλα αυτά. Καθημερινές εμπειρίες. Η 9χρονη Αγαλία και ο 15χρονος αδερφός της προς μας παίρνουν από τα Χριστούγεννα μακριά από τον πατέρα τους, τον Κώστα Μανέτη, ο οποίος είναι πλήρας από το πόρο πλοίο, το Αναζέλ Πράι, το οποίο έχει γυροβολήσει στις ανατολικές ακτές της Αυστραλίας. Είμαστε στην Ανατολική Αυστραλία, κοντά στο Σίδνεϊ, που πάει γυροβόλιο και περιμένουμε να πέσουμε δίπλα τους χαρακτήρες του επόμενου χρόνου. Είμαστε 26 άτομα, Έλληνες είμαστε 12. Προσπαθούμε να κρατήσουμε τα έτοιμά μας, να μαζευόμαστε όλοι με την παρέα, να κάνουμε λίγο κέφι, λίγο το νερό. Βρεθήκαμε στο σπίτι του Έλληνα ναυτικού. Η μητέρα του, τα αδέρφια και τα παιδιά του συγκεντρωμένα γύρω από το τηλέφωνο για να ακούσουν το αγαπημένο του πρόσωπο και να το ευχηθούν. Τα παιδιά αυτά έχουν να δουν τον πατέρα του εδώ και 6 μήνες. Θα είναι και πάλι κοντά του στο τέλος Φεβρουαρίου. Σε περιμένετε το Φεβρουάρι. Θα περάσουμε. Τις προηγούμενες εβδομάδες το μυαλό του καπετάνιου ταξίδευε στην Ελλάδα και το γιο του. Είναι και αυτός ένας από τους χιλιάδες νέους που συμμετέχουν σε μαθητικές κινητοποιήσεις. Έστω και από την άλλη άκρη του κόσμου του δίνει συμβουλές. Ο 43χρονος σήμερα Κώστας Μανέντης ταξιδεύει από τα 20 του. Αυτές τις άγιες ημέρες των Χριστουγέννων, η έλλειψη της οικογένειας είναι αισθητή για τους δικούς του ανθρώπους, αλλά και τον ίδιο. Είναι ότι 23 χρόνια ταξιδεύει, από 20 ετών τελείωσε στη σχολείο μου το πιάτο. Αυτές οι μέρες μας ψηφίζουν περισσότερο, πάντα δεν το συνηθίζεις να λείπει το παιδί σου, αλλά αυτές οι μέρες είναι πιο έντονη η απουσία του. Η ευχή για το 2009 από τα παιδιά του ναυτικού. Ήθελα να ήταν εδώ παπάς να το 2009, να το έφτανα και να είναι καλά. Καλό ταξίδι πρώτα απ' όλα στον πατέρα μου. Να ξυπνήσει ο κόσμος, να έχουμε μια καλύτερη κυβέρνηση para το 2009 και να τον έχουμε τώρα και το 2009 μαζί μας. Η ευχή του Έλληνα ναυτικού που ταξιδεύει στη μακρινή Αυστραλία. Να κεράσετε τις οικογένειές σας, και όσο μπορείτε περισσότερο να είστε μαζί με τους συγγενείς, τους φίλους και τις οικογένειες. Είναι κάτι που το θεωρείτε δεδομένο, αλλά για εμάς που λείπουμε καταλαβαίνουμε συνέχεια ότι είναι η αξία για το πράγμα. Τα δύο αδερφάκια μπορεί να είναι χιλιάδες μιλιά μακριά από τον πατέρα τους, αλλά το συντροφεύει νοητά η αγάπη του.